Ήδη χρειάζονται να πάνε 2 χρονών, άλλα 5 χρονών. Έχουμε και ήδη που να φτάσουν και 8 και 9 χρονών για να κάνουν την πρώτη αναπαραγωγή. Άρα στην παράκτια ζώνη θα έχουμε μια καθυστέρηση στο να δούμε τα αποτελέσματα. Τώρα, ως προς τα ημιπελαγικά είδη, αν το πω έτσι, εκεί θα έχουμε άμεσα αποτελέσματα. Δηλαδή, μέσα σε 12 μήνες θα έχουμε πραγματικά, πιστεύω, σημαντικά και θετικά αποτελέσματα. Κολυμπάω μια καρέτα, το σκάφος μου φεύγεται μεταξύ. Τεράστια, πρέπει να είναι 150 χρονών. Κοίτα εδώ πως τα μαλλιά έγινε πανκ. Έχει φύκια στο κεφάλι της, όστρακα, εδώ, αρχιβάδες. Τι γλυκιά. Καστανιές Ραχών της Ικαρίας είναι η κύρια έδρα του Ινστιτούτου Θαλάσσιας και Περιβαλλοντικής Έρευνας Αιγαίου. Το αρχιπέλαγος διευθύνεται από τον Θοδωρή Τσιμπίδη, ενώ της επιστημονικής έρευνας ηγείται η Αναστασία Μίλιου. Το πολυσύνθετο έργο τους βασίζεται στη συνεισφορά επιστημόνων από όλη την Ευρώπη. Υλοποιείται χάρη σε πρωτόκολλα συνεργασίας με τα πανεπιστήμια Έσεξ και Κάρντιφ της Βρετανίας και των Αδάνων της Τουρκίας, ενώ υπάρχει συνεργασία και με άλλους ερευνητικούς οργανισμούς ευρωπαϊκών και μεσογειακών χωρών. Μία πολύχρωμη βαβέλ έχει στηθεί στις ράχες Ικαρίας. Λοιπόν, εδώ είναι η πρώτη. Από εδώ είναι η Νιχάλ, η Γκάμζε, Σεβίντς, Σελίν, Ντιντέμ. Είναι οι κοπέλες μας. Hi guys. Ο Έσα, ο Τζιοβάνι, η Άμπη δίπλα, η Σελίν. Ο Νοριετίν, δίπλα της Ευγή και η Μαρή. Hi guys. Ο Χαλίλ, ο Αχμέτ, ο Σερίφ, Σερικάν, ο Τσάγατάι, ο Σόνερ, Νόρι, Ισμαήλ και τέλος ο Ουρ. Hi guys. So glad to meet you. And also Heidi. Where is Heidi? Yeah, where is he? And Heidi. Και ο Heidi. Say hello. Hello. Είναι επιστήμονες που έρχονται από 14 χώρες της Μεσογείου και της Ευρώπης. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό και στο ότι φέρνουν ο καθένας μια άλλη οπτική και προσέγγιση στο αντικείμενο με το οποίο ασχολείται. Είναι νέα παιδιά με πολύ όρεξη και για σκληρή δουλειά, για τόσο να μάθουν όσο να προσφέρουν στο εκάστοτε νησί όπου εργάζονται. Λευτέρης Τρικυριώτης, μηχανικός αυτοματισμού, Αθήνα. Ένα σκέλος είναι ο συντονισμός και η βοήθεια των ερευνητών που έρχονται να συνεργαστούν με το αρχιπέλαγος. Που σημαίνει ότι εσύ παραλαμβάνεις όλα αυτά τα παιδιά. Παραλαμβάνω άλλες ειδικότητες, άλλες νοοτροπίες, άλλες κουλτούρες, άλλες γλώσσες, άλλες συνήθειες και προσπαθούμε να δέσουμε τη μαγιά. Ένα άλλο κομμάτι είναι η τεχνική υποστήριξη των δραστηριοτήτων του αρχιπελάγους. Ένα κομμάτι είναι οι τηλεπικοινωνίες, η ιστοσελίδα. Η ιστοσελίδα, η εξαιρετική ιστοσελίδα σας. Η ιστοσελίδα, η βασική δουλειά έχει γίνει από το συνεργάτη του αρχιπελάγους, τον κύριο Περακάκη, ο οποίος εργάζεται από τη Σιτία της Κρήτης και με τον οποίο συνεργαζόμαστε στενά. Μιχάλης Χαβαράνης, περιβαλλοντολόγος, Αθήνα. Μιχάλη, πώς βρέθηκες εδώ? Μέσω φίλων που μου ενημέρωσαν να ασχοληθώ να ψάξω για το αρχιπέλαγος. Μπήκα στην ιστοσελίδα, ενθουσιάστηκα, έστειλα βιογραφικό κατευθείαν. Περίμενα γιατί ήταν και εδώ πέρα είχαν πολλές δουλειές τα παιδιά. Ήμουνα στην αναμονή, ξαφνικά παίρνω ένα mail ότι ψάχνουν επειγόντως ένα περιβαλλοντολόγο, φυτολόγο. Αισθάνθηκα ότι αυτή η δουλειά είναι για μένα, κατευθείαν έστειλα mail, μου είπαν να έρθω για συνέντευξη, ήρθα και έμεινα.
Βάσο Μουλά, τεχνικός βιολογικής γεωργίας, Ικαρία. Είσαι από την Ικαρία, Βάσο. Και είμαι από το Μάιο, τέλη Μαΐου. Και εσύ είσαι καινούρια εδώ. Εγώ είμαι, ναι. Τζιοβάνι Πιλόνι, μικροβιολόγος, Ιταλία. Και ποια είναι η ειδικότητά σου? Ειδικεύομαι στη μικροβιολογία. Είναι ενδιαφέρον για σένα εδώ? Ναι, είναι ενδιαφέρον, γιατί είναι κάτι το διαφορετικό να σπουδάσεις και να αναλύσεις εδώ. Και τι ακριβώς προσφέρεις εδώ? Πιστεύω ότι είναι η πρώτη φορά που κάνει κάποιους πειραματισμούς ή αναλύσεις εδώ. Για παράδειγμα, για τους μύκητες του κρασιού, για την ανάλυση του νερού του συστήματος της Ικαρίας. Μαρί Βιντάλ, χημικός, Γαλλία. Πώς σου φαίνεται εδώ? Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί γνωρίζω πολύ κόσμο. Η δουλειά είναι τελείως καινούρια. Πρέπει να στήσουμε ένα εργαστήριο και για μένα είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έχω συνηθίσει να κάνω. Λίνα Τσιγκερλιώτη, περιβαλλοντολόγος, Θεσσαλονίκη. Οπότε τι κάνεις στο Αρχιπέλαγος? Είμαι υπεύθυνη για την περιβαλλοντική εκπαίδευση και την επικοινωνία. Κοινώς σχεδιάζω περιβαλλοντικό υλικό για παιδιά πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας και ταυτόχρονα έχω αναλάβει και την επικοινωνία της οργάνωσης με τους οργανισμούς. Συντονίζω τους εθελοντές που έρχονται και σε πρακτικά θέματα και σε ερευνητικά ενίοτε. Έσα του Όμινεν, τεχνολόγος περιβάλλοντος, Φινλανδία. Τοποθετώ αυτή την κάμερα σε ένα κουτί και το κουτί στο δάσος. Και το τοποθετώ έτσι ώστε να παρατηρώ τις κινήσεις της νύχτας. Άρα λοιπόν μελετάς τη συμπεριφορά των θηλαστικών κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και τι άλλο? Μετά παρατηρώ τα αποτελέσματα και το κάνω αυτό και τα επόμενα βράδια. Και τα επόμενα και τα επόμενα. Άμπιγκέιλ Λίνκφορντ, ζωγράφος, επιστημονικό σκίτσο, Αγγλία. Λοιπόν, Άμπι, τι ακριβώς κάνεις εδώ? Είμαι η επιστημονική εικονογράφος για το Αρχιπέλαγος. Τι σημαίνει αυτό? Εικονογραφώ ασπόνδυλα, θαλάσσια θηλαστικά, κυρίως θαλάσσια ζώα για οδηγούς αναγνώρισης και για πόστερ. Και όλοι αυτοί οι οδηγοί θα δημοσιευθούν και θα διανεμηθούν τελικά. Νίλ Τσάν, Ερτού Γεντούρ, θαλάσσιοι βιολόγοι, Τουρκία. Σπουδάζουμε θαλάσσια βιολογία στην Τουρκία. Είμαστε στο τμήμα αλληλείας. Ένας από τους στόχους της επιστημονικής έρευνας του Αρχιπελάγους είναι και η καταγραφή του φυσικού πλούτου που καταφέρνει να επιβιώνει μέχρι τις μέρες μας. Για παράδειγμα, η Τράπεζα Σπόρων επιδιώκει να αναστρέψει την πορεία της συνεχούς και συστηματικής εξαφάνισης των τοπικών ποικιλιών φυτών. Οι νησιωτικές κοινωνίες επιβίωσαν επί δεκαετίες καλλιεργώντας τις τοπικές ποικιλίες που χρειάστηκαν αιώνες για να προσαρμοστούν στην έλλειψη νερού, τους έντονους ανέμους, το φτωχό σε θρεπτικά συστατικά χώμα, τα τοπικά φυτοπαθογόνα. Πώς διανέμεται αλήθεια όλος αυτός ο θησαυρός? Έχει δηλαδή ο απλός άνθρωπος πρόσβαση σε αυτό το θησαυρό? Βέβαια. Και μπορεί να έρχεται όποια στιγμή θελήσει και να παίρνει ό,τι σπόρο θελήσει. Είτε είναι σε μορφή σε σπορόφυτα που θα τα έχουμε αναπτύξει εμείς, είτε σε μορφή σπόρου και μπορεί να το καλλιεργήσει μόνος του στο χωράφι του. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει παραγωγή σπόρων. Γι' αυτό το λόγο γίνεται και αυτή η καλλιέργεια. Δεν γίνεται δηλαδή κοπή για φαγητό, παρά μόνο για σπόρο. Bir yar sevdim el aldı, elim koynumda kaldı. Τα νησιά αποτελούν και το ιδιαίτερο προφίλ της χώρας μας. Η ιδιαιτερότητα αυτή προστατεύεται από την ευρωπαϊκή οικογένεια. Κύριε Σιφουνάκη, ποια γνώμη έχετε για την κατάσταση στα ελληνικά νησιά και τις μεταφορές?
Οι μεταφορές είναι νομίζω ένα μείζον θέμα, διότι ειδικά για τα μεσαία και μικρά νησιά και εν μέρει και για τα μεγάλα νησιά, κυρίως οι ακτοπλοϊκές μεταφορές είναι το α και το ω της ανάπτυξής του. Εκείνο που δυστυχώς χωλαίνει τον τελευταίο καιρό είναι αυτό που λέμε η ποιότητα της παροχής των υπηρεσιών μέσω της ακτοπλοείας, είναι η σταθερότητα των γραμμών, είναι η συχνότητα των γραμμών. Αυτά μπορούν να διασφαλιστούν από το κράτος ή είναι πάντα έρμεα στο... Όχι, είναι ευθύνη του κράτους. Όμως βλέπουμε ότι η ποιότητα των ακτογραμμών είναι πολύ πεσμένη. Και αυτό είναι ευθύνη της ελληνικής πολιτείας, δυστυχώς. Είναι η γενική παραδοχή αυτό. Επειδή πολλές φορές μιλάμε για την Ευρώπη, η Ευρώπη τι κάνει, μα η Ευρώπη δεν έχει ευθύνη επί αυτών. Η Ευρώπη αυτό που κάνει είναι να δώσει τη δυνατότητα στην Ελλάδα, μέσω κυρίως της χρησιμοποίησης μέρος των προγραμμάτων και κυρίως από τα κοινωνικά πλαίσια στην στήριξη, να μπορεί να δρομολογήσει στα θέματα της ακτοπλοείας την καλύτερη εξυπηρέτηση με στόχο την ποιότητα βεβαίως των υπηρεσιών, όπως σας είπα πριν, και από την άλλη πλευρά την ανάπτυξη. Υπάρχει αυτό το πλοίο που έχει μπει εδώ και ένα μήνα περίπου στη γραμμή και έχει ανεβάσει πάρα πολύ το νησί ποιοτικά και για τον κόσμο και για τους τουρίστες του νησιού. Ειδικά για την Ικαρία που υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Η καλή συγκοινωνία δηλαδή είναι το μυστικό για την ευημερία ενός νησιού. Είναι πάντα. Πάντα αν υπάρχει συγκοινωνία η γρήγορη και που εξυπηρετεί τα νησιά, θα μπορέσει να ανέβει και ένα νησί που είναι αν μη τι άλλο ακριτικό νησί. Υπάρχει μεγάλη απόσταση από το Πειραιά. Το νησί είναι απομονωμένο το χειμώνα. Πώς είναι οι μεταφορές το χειμώνα? Χειμώνα είναι απομονωμένο. Αρκετές οι δυσκολίες. Και εντάξει, το πιο δύσκολο κομμάτι είναι όταν είναι δύσκολες οι καιρικές συνθήκες. Γιατί αν υπάρχει κακοκαιρία είμαστε αποκλεισμένοι. Καλώς εχόντων κάθε πότε είναι οι συγκοινωνίες το χειμώνα από Πειραιά? Έχει σε καθημερινή βάση, αλλά αυτό προϋποθέτει τον καιρό. Εάν υπάρχει κακοκαιρία, μπορεί και 2 και 3 μέρες να είμαστε αποκλεισμένοι. Και σε αυτή την περίπτωση τι γίνεται? Οι επιλογές δεν υπάρχουν. Τίποτα. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Αν υπάρχει σοβαρή ανάγκη για γιατρό και τέτοια, μόνο με ελικόπτερο. Το νησί σας το νιώθετε κοντά στην Ελλάδα ή μακριά από την Ελλάδα? Με τον τρόπο με τον οποίο γίνονται οι συγκοινωνίες, το αισθανόμαστε μερικές φορές να ταυτίζεται με την Ελλάδα, μερικές φορές να βρίσκεται σε μια άλλη ήπειρο. Αυτό κυρίως γίνεται το χειμώνα, κυρίως το χειμώνα εκδηλώνει το πρόβλημα αυτό, όπου προκύπτουν και καιρικά φαινόμενα και πίσω από τα οποία κρύβονται και προσπαθούν να κάνουν μια παραλλαγή τα οικονομικά συμφέροντα. Θέλω να πω ότι υπάρχει περίπτωση το χειμώνα στην πράξη να δούμε καράβι μια εβδομάδα ή και 10 μέρες μερικές φορές. Με αυτή την πρόφαση. Την περίπτωση ενός αρρώστου. Απαγορεύεται. Μέσα στο Δεκέμβρη. Απαγορεύεται να αρρωστήσει. Απαγορεύεται να αρρωστήσει και όλους τους μήνες απαγορεύεται να αρρωστήσει. Αν θα κάτσουμε να δούμε και σε πού βρίσκονται οι υποδομές από τη μια, αλλά και κυρίως η στελέχωση των μονάδων υγείας τις οποίες έχουμε πάνω στη λύση. Και έχετε τόσο εξαιρετική διατροφή και τρόπο ζωής για να αποφεύγετε. Και προσπαθούμε τουλάχιστον σε αυτό. Μέχρι τώρα καταναλώνοντας το άριστο μέλι, κρασί και λάδι του νησιού μας, τα καταφέρνουμε καλά. Η κατάσταση είναι οριακή. Απαιτεί ή μεγάλη απελπισία ή μεγάλη αγάπη για τον τόπο ώστε να παραμείνει κανείς αυτόν. Τι κάνει, τι θα μπορούσε να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση γι' αυτό? Ότι μπορεί να δεχθεί θέματα υγείας, να έχουμε δηλαδή την τηλεγιατρική, δηλαδή από μακριά να του δοθούν συμβουλές και να μπει στη θεραπευτική ή σε διάγνωση. 2. Ότι δεν θα χρειαστεί να καταφύγει να πάει στην πρωτεύουσα ή κάπου αλλού για να καταθέσει τα χαρτιά του. Θα μπορεί να λύσει τα προβλήματά του μέσα από τα τοπικά. 3. Ότι θα μπορέσουν οι νέοι άνθρωποι, και όχι μόνο οι άνθρωποι, θα χρειαστούν και πολύ μεγάλη πιθανότητα να πάνε να περάσουν στα νησιά. Όπου εκεί θα έχουν ένα γραφείο και το κομπιουτεράκι τους και θα είναι συνδεδεμένοι και θα είναι συνδεδεμένοι με όλο τον κόσμο. Και θα μπορούν θαυμάσια να παρέχουν υπηρεσίες μέσα από εκείνο το πραγματάκι.
Δηλαδή, αλλάζει ριζικά το τοπίο όταν αυτά γίνουν εφαρμογή. Όταν οι συγκοινωνίες είναι καλύτερες τώρα το καλοκαίρι, νιώθετε το Δήμο σας πιο δυνατό? Αισθανόμαστε μια στοιχειώδη αυτή τη στιγμή εξυπηρέτηση αυτών των βασικών αναγκών. Είναι βασικές ανάγκες η μετακίνηση. Βασική ανάγκη η μετακίνηση και των προσώπων αλλά και των εφοδίων μας. Και βεβαίως καταλαβαίνουμε ότι θα τελειώσει γρήγορα αυτή η γιορτή, σαν γιορτή μοιάζει, εφόσον θα έρθουν οι άλλοι μήνες οι χειμερινοί. 3.500 κατοικημένα και ακατοίκητα νησιά